Καλώς ορίσατε στο νέο podcast του καναλιού Γιώργος Videos TV. Η νέα εκπομπή ονομάζεται «Τα παιδιά της επαρχίας» και είμαι ο Κωνσταντίνος, οπαδός του Όφη. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι ο Βασίλης, είμαι οπαδός της ΑΕΛ και σήμερα θα μιλήσουμε για τα νέα των ομάδων μας, εγώ της ΑΕΛ και ο Κωνσταντίνος του Όφη, και θα σχολιάσουμε και κάποιες από τις αγωνιστικές των ομάδων μας μετά την κλήρωση χθεσινή Του Αλφα γύρου, ναι. θα γίνουν. Πολύ ωραία. Βασίλη, θα ξεκινήσεις εσύ, γιατί εσύ ανέβηκες τώρα και είσαι καινούριος στη Super League. Θα σου δώσω το λόγο και πες μας λίγο τι γίνεται στο στρατόπεδο της ΑΕΛ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα έχουν γίνει αρκετές μεταγραφές στην ΑΕΛ. Έχουν γίνει 8 μεταγραφές, είναι αρκετές, καλές, αλλά θέλουμε και κάτι παραπάνω τώρα. Θα τις πω αμέσως τώρα αυτές οι μεταγραφές. Λοιπόν, πρώτες μεταγραφές ήταν ο Αποστολάκης από την Σερίφ, 26 ετών, δεξιό μπακ. Μαζί του αποκτήθηκε ο Μελίσσας, που είναι νομίζω 31 ετών, τερματοφύλακας. Αποκτήθηκε ως ελεύθερο και αυτός, όπως και ο Αποστολάκης. Και ο Δελιγιαννίδης, ο οποίος, αν το είπα σωστά, ο οποίος σωστά το είπες. νομίζω είναι 29 ετών, αν θυμάμαι καλά, γιατί δεν θυμάμαι τις ηλικίες. Τον πήραμε ως ελεύθερο από τον Πανσεραϊκό. Μετά, πριν λίγες μέρες, αποκτήθηκε ο Φεριγκρά από την Πάσος Φερέιρα, αν θυμάμαι καλά, που παίζει στην δεύτερη κατηγορία της Πορτογαλίας. Είναι κεντρικός αμυντικός και αυτός 20 κάτι χρονών είναι. Αποκτήθηκε και ο Παντελάκης, και αυτός στόπερ, 30 χρονών, ως ελεύθερος από τον Πανετολικό, αν θυμάμαι καλά. Ναι, από τον Πανετολικό. Και με πλούσια καριέρα Super League, ναι, συνέχισε. Ναι. Ο Στάικος, επίσης ελεύθερος, μέσος, κεντρικός μέσος από τον Πανσεραϊκό. Ο Κοβάσεβιτς, ο είναι Σέρβος, σέρβικης καταγωγής, από αριστερό μπακ από μια ομάδα από την Κύπρο, δεν θυμάμαι τώρα το όνομα, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, Δόξα Κατοκοπίας, Δόξα Κατοκοπίας, ναι. Ο Γκαράτε, δανεικός από την Ουρακάν, πώς λέγεται η ομάδα. Ωραία. Κεντρικός επιθετικός. Πολύ ωραία. 31 ετών αυτό. Ναι. Σήμερα η ΑΕΛ ανέβασε 2 νεαρούς ποδοσφαιριστές στα τμήματα K19 και K17. Πολύ ωραία. Και τώρα θα πω και κάτι από τις φήμες που έχουν ακουστεί σήμερα τουλάχιστον. Για να Λοιπόν, μία φήμη είναι, ακούγεται ότι στην τελική ευθεία βρίσκεται μεταγραφή του Σόφιαν Τσάκλα. Είναι 31 χρονών, κεντρικός αμυντικός, ο οποίος έρχεται ως κυπελούχος από το Αζερμπαϊτζάν και συγκεκριμένα από την Σαμπάχ του Περεζούτσκι, κάπως έτσι. Αυτό. Και ακούγεται επίσης ότι η ΑΕΛ κοιτάει και τον Κώστα Άλεξ, ο οποίος έχει περάσει από τον Ηρακλή και τον Πανσεραϊκό, και τελευταία έπαιζε στην Ιγκντιρ και στην Μπολούσπορ στην Τουρκία. Μάλιστα. Και τελευταίο νέο
Η ΑΕΛ επίσης βρίσκεται πολύ κοντά στην απόκτηση του Λουμπομίρ Τούπτα. Είναι κεντρικός επιθετικός, με καλή καριέρα γενικότερα στο εξωτερικό, σε Μάλιστα. Ιταλία, έχω δει, Ισπανία, σε πολλά Ναι. πράγματα. Μπορεί να παίξει σε πολλές θέσεις από ό,τι άκουσα, δηλαδή κεντρικός επιθετικός, δεκάρι, πολλές θέσεις. Αυτά. Μμμ. Αυτά είναι Αυτά είναι τα τα, νέα της ΑΕΛ, λοιπόν. τα νέα, ναι. Ε, Και επίσης ξέχασα τον Φακούντο Πέρες, ο οποίος ανακοινώθηκε στα μεγάφωνα στην πρώτη προπόνηση, αλλά δεν έγινε επίσημο εντελώς. Τώρα λογικά τις επόμενες μέρες θα έρθουν τα μ, έγγραφα από την Λανούς και θα υπογράψει. Αυτό άκουσα τώρα. Και ναι. λογικά αύριο, όπως φαίνεται, έρχεται ο Σεμέδο που ήταν δανεικός στη Γεγγελόνια, να υπογράψει στην ΑΕΛ. Αυτό. Μάλιστα. Αυτά ήταν όλα τα νέα. Ε, Αυτά ήταν λοιπόν τα νέα της ΑΕΛ. Στο στρατόπεδο του Όφη αρχικά έχουν έρθει δύο μεταγραφές. Η μία είναι του Κλίντμαν Λίλο, ο οποίος προέρχεται από τον Παναθηναϊκό, είναι 23 χρονών και προέρχεται από τις ακαδημίες μάλλον του Παναθηναϊκού. Εγώ θα πω ότι ο Όφη χρειάζεται τερματοφύλακα και ακόμα ένα τερματοφύλακα για να καλύψει το κενό του Ναόμοφ και πάει για τερματοφύλακα. Σύμφωνα με τελευταίες πληροφορίες, δεν έχουμε μάθει ακόμα το όνομα. Όπως πάει και για αμυντικό, έχουμε ένα όνομα, δύο μάλλον ονόματα. Ένα είναι του Κοστούλα, ο οποίος αγωνιζόταν στον Ολυμπιακό και δανεικό στη Ριοάβε. Και ο άλλος είναι ο Σεγκούρα, ο οποίος είναι διεθνής με την Κολομβία και έχει αγωνιστεί στην Premier League, και ελπίζω Όφη να φέρει τον 28χρονο Σεγκούρα, ο οποίος θα είναι μια πολύ καλή ενίσχυση για το κέντρο της άμυνας. Επίσης, ο Τιάγκο Νους υπέγραψε στον Όφη έως το 2028. Και ο Σαλσέδο μέχρι το 2026 και αναμένουμε να δούμε τις επόμενες κινήσεις του Όφη. Αυτά ήταν τα νέα του Όφη. Επίσης ο Όμιλος ανακοίνωσε φιλικό με την Πολόνια. Είναι ένα πολύ δυνατό φιλικό, το οποίο θα γίνει 16 Αυγούστου, Σάββατο, και περιμένουμε να δούμε ένα πολύ δυνατό Όφη. Αυτά ήταν τα νέα του Όφη, οπότε ναι, αυτό. Προχωρήσουμε Τώρα στις αγωνιστικές, ναι. Ναι. Ξεκίνα. Ωραία, ξεκίνησα εγώ. Λοιπόν, πρώτη αγωνιστική, η ΑΕΛ θα αντιμετωπίσει εκτός έδρας τον ΠΑΟΚ σε ένα δύσκολο παιχνίδι που δεν περιμένουμε πολλά, αλλά μακάρι, ευελπιστούμε, να φέρει έστω μία ισοπαλία η ΑΕΛ. Αλλά εντάξει. Πολύ ωραία. Εγώ θεωρώ ότι... Ναι, συνέχισε. Συγγνώμη. Δεύτερη αγωνιστική, έχουμε μάτς εντός έδρας με την Κηφισιά. Σε ένα μάτς, το οποίο πιστεύω με άνεση θα το κερδίσουμε, 2-0, ξέρω εγώ, τέτοια φάση. Μακάρι. Αυτό πιστεύω ότι είναι εύκολο. Μετά, τρίτη αγωνιστική, εκτός έδρας στην Τρίπολη, αφού κάνουμε ένα διάλειμμα μιας εβδομάδας γιατί παίζει η Εθνική Ελλάδος. Δύσκολο παιχνίδι, αλλά πιστεύω μία ισοπαλία την έχουμε. Μάλιστα. Τέταρτη αγωνιστική, ΑΕΛ ΑΕΚ. Το πρώτο εντός έδρας
τέρμπι σε εισαγωγικά, θα το πω έτσι, με ομάδα του Big Five. Δύσκολο παιχνίδι, θα δυσκολευτούμε, αλλά λογικά θα μας πάρει το διπλό η ΑΕΚ. Εντάξει, δεν είναι εύκολο παιχνίδι, αλλά ποδόσφαιρο είναι, ποτέ δεν ξέρεις. Δεν έχεις. Μετά, πέμπτη αγωνιστική, εκτός έδρας με τον Ατρόμητο, στο Περιστέρι, σε ένα ακόμα δύσκολο παιχνίδι, αλλά έχουμε κάποιες ελπίδες και για διπλό, πιστεύω. Γιατί ο Ατρόμητος, Βασίλη, έχει πέσει τελευταία και λόγω προβλημάτων έχασε του πολλούς ιδιοκτήτη, παίχτες, έχασε ένα πολύ βασικό και καλό παίχτη, τον Αθανασίου, ο οποίος έφυγε. Οπότε και δεν ξέρω αν έχει χάσει και άλλους παίχτες. Πάντως, για να μου το λες αυτό... Έχει χάσει και τον Γκαρσία, ο οποίος ήταν στο τιμόνι της τεχνικής ηγεσίας. Ναι. Ωραία, συνέχισε. Μετά έχουμε τον Βόλο εντός έδρας. Ένα σχετικά κάπως, θα έλεγα, μέτρες δυσκολίες παιχνίδι. Πιστεύω θα κερδίσουμε και αυτό το μάτς. Εντάξει, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω το Βόλο, αλλά πιστεύω ότι ο Βόλος φέτος είναι από τις πιο αδύναμες ομάδες. Πιστεύω θα κερδίσει η ΑΕΛ. Μετά, 7η αγωνιστική και άλλο ένα ακόμα δύσκολο παιχνίδι στην έδρα μας, εναντίον του Ολυμπιακού, που είναι το φαβορί να πάρει το πρωτάθλημα και φέτος. Θα είναι ένα δύσκολο μάτς. Πιστεύω και αυτός θα μας πάρει διπλό. Εντάξει, δεν νομίζω να υπάρχει... Μια ισοπαλία θέλετε, Μια ισοπαλία δεν θα μας χάλαγε, αλλά είναι γιατί πάρα όχι τη νίκη. 8η αγωνιστική, παίζουμε στις Σέρρες με τον Πανσεραϊκό. Εντάξει, εδώ πέρα μπορεί να πάρει το διπλό η ΑΕΛ, έχει τις πιθανότητες. Νομίζω έχει και το ρόστερ για να πάρει το διπλό. Ναι. Εγώ πιστεύω πως ο Πανσεραϊκός δεν είναι ομάδα φέτος που θα κάνει εντύπωση ή κάτι. Έφυγε και ο Μπετανκόρ, ο οποίος ήταν το κανόνι της ομάδας, να το πούμε έτσι. Έφυγαν και άλλοι πόσοι παίχτες, ας πούμε ο Στάικος, ο Δελγιαννίδης, και έχει γίνει πολύ αδύναμο το ρόστερ του Πανσεραϊκού, οπότε πιστεύω θα πάρει διπλό η ΑΕΛ. Επόμενο, ένατη αγωνιστική, ΑΕΛ Λεβαδιακός, εδώ μέσα στο Έλεψη Αρένα. Μέτρες δυσκολίες και αυτό το παιχνίδι, αλλά δεν πιστεύω να κερδίσουμε με άνεση και άμα κερδίσουμε δύσκολα. Γιατί και ο Λεβαδιακός, εγώ κατά την άποψή μου, έχει αρκετά καλή ομάδα, πιστεύω καλύτερη και από τη δικιά μας, αλλά λόγω της έδρας πιστεύω κάνα 1-0, 2-1 θα κερδίσουμε. Οριακά. Ναι. Εντάξει. Είναι δύσκολο παιχνίδι, αλλά ναι, συνέχισε. Μετά επίσης ένα απαιτητικό μάτς εκτός έδρας στο Αγρίνιο με τον Πανετολικό. Ο Πανετολικός, ο οποίος τώρα θα πάρει και τον Γερεμέγεφ, θα έχει πάρει, έχω ακούσει, κάνει καλές μεταγραφές. Γενικότερα είναι αναβαθμένος σε σχέση με την περσινή χρονιά. Οπότε πιστεύω θα χάσουμε εκεί, ναι. Εντάξει. Μετά εμείς οι δύο αντιμέτωποι, ΑΕΛ Όφη. Εντάξει, εδώ δεν μπορώ να σου πω τίποτα, αλήθεια. Για χ το κόβω. Για χ. Και εγώ για χ πιστεύω. Κάνα 1-1, 2-2. Εκεί. Εκεί. Και εμείς πω και νίκη της ΑΕΛ, αλλά τέλος πάντων, ναι, συνέχισε. Δεν νομίζω. Καλά, εντάξει, κοίτα, άμα γίνει όπως έγινε, ξέρω εγώ, το 19-20, εντάξει. Δεν θέλω να το θυμάμαι, τέλος πάντων, συνέχισε. Μην μου τα θυμίσεις αυτά, συνέχισε. Πάμε στην... παρακαλώ τώρα, ναι. 10η αγωνιστική. Πολύ απαιτητικό παιχνίδι, ένα δύσκολο παιχνίδι που επίσης πιστεύω θα χάσουμε. Είναι εκτός έδρας του Άρη, το οποίο παιχνίδι θα είναι δύσκολο. Ο Άρης ανέβηκε αρκετά, τώρα ανεβαίνει αρκετά μες στο καλοκαίρι, έχει κάνει πολύ καλές μεταγραφές. Είναι φαβορί για διεκδίκηση. Δεν ξέρω αν
Δεν ξέρω αν αυτός ο καινούριος που ανακοινώθηκε ότι είναι Κινέζος, δεν κατάλαβα, χωρίς να θέλω να τον προσβάλλω. Τι ήταν, στο μπάσκετ ή στο ποδόσφαιρο, γιατί δεν κατάλαβα. Στο μπάσκετ ο νέος ιδιοκτήτης του Άρη, λες. Ναι, ναι. Νέος ιδιοκτήτης είναι, ναι. Μια Δεν καινούργια σελίδα στην ΚΑΕΠ του Άρη. σχέση με το ποδόσφαιρο έχει, να φανταστώ, όχι. Όχι, όχι, δεν έχει. Άρα εντάξει. Εντάξει, πιστεύω θα χάσουμε και εδώ. Αυτό. Και μετά κατευθείαν καπάκια. Εντός έδρας με τον Παναθηναϊκό. Άλλο ένα δύσκολο παιχνίδι, αλλά ο Παναθηναϊκός ώρες κάνει κάτι γκέλες οι οποίες είναι απερίγραπτες. Δεν ξέρω κατά πόσο θα τις κάνει και φέτος αυτές τις γκέλες. Θα φάνει μέσα στη χρονιά πόσο καλή ομάδα είναι ο Παναθηναϊκός και φέτος. Πιστεύω ένα χ. Πιστεύω δεν νομίζω να χάσουμε τον Παναθηναϊκό μες στην έδρα μας. Ένα χ θα πω. Μακάρι, μακάρι. Αυτός είναι ο πρώτος γύρος, τώρα εντάξει. Ο δεύτερος δεν πάει δηλαδή όπως... Είναι το ίδιο ακριβώς. δεν είναι το ίδιο ακριβώς. Ναι. Ναι, απλά διαφορετική έδρα. Πάμε τώρα και στο πρόγραμμα του Όφη, στον Α γύρο. Πρώτη αγωνιστική είναι μια ένα δύσκολο παιχνίδι στη Λεωφόρο με τον Παναθηναϊκό, παρότι είπες ότι κάνει γκέλες τώρα τελευταία ο Παναθηναϊκός. Εγώ θεωρώ ότι ένα χ ή μια νίκη του Παναθηναϊκού θα προβλέψω αυτό το παιχνίδι και είναι δύσκολο. Για πρώτη αγωνιστική είναι πολύ δύσκολο. Μετά, στη δεύτερη αγωνιστική, ο Όφη παίζει στις Σέρρες. Θεωρώ ότι ο Όφη θα πάρει το διπλό, παρότι δεν θα το κυνηγήσει, γιατί έχει δύο συνεχόμενα παιχνίδια με μεγάλες ομάδες. Οπότε δεν πιστεύω ότι θα κυνηγήσει το διπλό, αλλά θα το πάρει, γιατί ο Πανσεραϊκός δεν έχει την καλύτερη δυναμική φέτος. Τρίτη αγωνιστική. Στο Παγκρίτιο και κλεισμένων των θυρών με τον ΠΑΟΚ, είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι, Βασίλη. Ναι, είναι και κλεισμένο των θυρών. Είναι και κλεισμένο των θυρών, είναι το πρώτο εντός έδρας, να πούμε, παιχνίδι του Όφη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, είναι ο ΠΑΟΚ, εγώ θεωρώ ότι φέτος είναι πρωταθλητής Ελλάδος και είναι πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Για πολλούς λόγους. Μετά, ο Όφη ξεκινάει μια ηρεμία, ένα βατό πρόγραμμα με τον Λεβαδιακό, όπου πιστεύω ότι θα πάρουμε το διπλό, είναι εκτός έδρας, είναι στη Λιβαδιά. Επόμενο παιχνίδι με την Κηφισιά, εντός έδρας, πάλι και κλεισμένο των θυρών, για εξαιτίας μιας τιμωρίας που είχαμε δεχτεί στον τελικό. Να σε διακόψω μία, συγγνώμη. Ναι. Είναι λες και θεωρητικά παίζετε 5 παιχνίδια εκτός έδρας, χωρίς κόσμο καθόλου. Κάτι τέτοιο. Και σκέψω ότι στο Παγκρίτιο είναι 25.000 θέσεις και σκέψω ότι στο Γεντικουλέ δεν πήγαιναν ούτε καν 12.000, 15.000 τουλάχιστον. Οπότε, ναι. Όχι ότι τους χωρούσε δηλαδή, αλλά φαντάσου, δεν πήγαιναν καν 8.000, οπότε, ναι. Και πάλι σαν άδειο θα είναι. 5 αγωνιστικές είναι εκτός έδρας στην ουσία, όπως είπες και εσύ. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι. Τώρα έκτη αγωνιστική με κόσμο εντός έδρας με τον Άρη. Επιτέλους με κόσμο. Ο Άρης είναι μια εξαιρετική ομάδα. Αν παίρναμε μια ισοπαλία θα με χάλαγε καθόλου. Παρότι πιστεύω όμως ότι δεν θα πάρουμε τίποτα από εκείνο το παιχνίδι, γιατί ο Άρης, όπως είπα και πριν, είναι μια πολύ καλή ομάδα φέτος με πολλές κινήσεις και θα χάσουμε. Επόμενη αγωνιστική είναι η 7η στο Αγρίνιο με τον Πανετολικό, όπου θεωρώ διπλό ή μια ισοπαλία. Δεν θέλω να πιστεύω ότι ο Πανετολικός θα μας πάρει διπλό σε καμία περίπτωση. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις, είναι ποδόσφαιρο και
όλα μπορεί να συμβούν. Επόμενη αγωνιστική είναι με τον Ατρόμητο μέσα στο Παγκρίτιο, είναι η 8η αγωνιστική, που ο Όφη θα πάρει, πιστεύω, ένα χαλαρό τρίποντο, θα πάρουμε τους 3 βαθμούς δηλαδή της νίκης. Μιας και ο Ατρόμητος έχει προβλήματα εσωτερικά, διοικητικά προβλήματα περισσότερο, και δεν με έχει πείσει ότι μπορεί να καταφέρει κάτι φέτος, οπότε θεωρώ ένα εύκολο παιχνίδι. Τώρα, ο Όφη θα αγωνιστεί στην ένατη αγωνιστική με τον Αστέρα Τρίπολης, μέσα στην Αρκαδία, μέσα στο γήπεδο του Αστέρα. Είναι ένα γήπεδο που, Βασίλη, εμείς σαν Όφη δεν έχουμε καλή παράδοση, γιατί σκέψου ότι η πρώτη μας νίκη ήταν πέρυσι στο κύπελλο, οπότε δεν είναι καλή παράδοση, αλλά οι παραδόσεις κάποιες φορές είναι για να σπάνε, οπότε ελπίζω ότι θα πάρει το διπλό. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Ναι, βέβαια. Δύσκολο παιχνίδι. 10η αγωνιστική στο Παγκρίτιο στάδιο με την ΑΕΚ. Με φύλαθλους είναι το παιχνίδι. Ακόμα ένα δύσκολο παιχνίδι. Ένα πιο απαιτητικό από αυτό της Τρίπολης. Και θεωρώ ότι θα έχουμε μια ισοπαλία με την ΑΕΚ, γιατί όχι την νίκη. Επόμενο παιχνίδι, 10η αγωνιστική, είναι με την ΑΕΛ στο ΑΕΛ FC Arena, όπου προβλέπω νίκη της ΑΕΛ για πολλούς λόγους, γιατί κοίταξε να δεις, μπορεί μέχρι την σέντρα του πρωταθλήματος να έχει εξελιχθεί, απλά είναι ένα γήπεδο που πολύ δύσκολα θα μπορείς να πάρεις διπλό, γιατί ξέρω εγώ είναι πολύ οπαδοί της ΑΕΛ, είναι τρελή εκεί πέρα της ΑΕΛ, μπορείς να το επιβεβαιώσεις και εσύ, Βασίλη, οπότε θεωρώ ότι ο Όφης δεν θα πάρει κάτι από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Τώρα, επόμενη αγωνιστική, 12η, πρώτη τελευταία του Α γύρου, με τον Βόλο μέσα στο Παγκρίτιο, ένα πάρα πολύ εύκολο παιχνίδι για τον Όφη. Θεωρώ ότι ο Βόλος θα υποβιβαστεί φέτος και θεωρώ ότι ο Όφη θα πάρει μια πάρα πολύ εύκολη νίκη, οπότε γιατί όχι να μην είναι μια μεγάλη νίκη, ας πούμε με μεγάλο σκορ, 4-0, 3-0 εκεί. Τώρα, τελευταία αγωνιστική με τον Ολυμπιακό εκτός έδρας, στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος ήταν κυπελλούχος Ελλάδας, μας νίκησε φέτος και θεωρώ ότι θα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι και ότι ο Όφη δεν θα πάρει τίποτα από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ την νίκη ή την ισοπαλία, αλλά ο Ολυμπιακός είναι μια καλή ομάδα και θεωρώ ότι θα πάρει την νίκη. Αυτά ήταν το πρόγραμμα του Όφη. Θέλεις να πούμε κάτι άλλο? Εγώ κάτι άλλο δεν έχω. Βασίλη, ελπίζω σου έχουμε καταρχάς καλή επιτυχία στην Super League, γιατί είναι λίγο δύσκολο η πρώτη σεζόν μιας υποβασμένης ομάδας και είναι δύσκολη σχετικά η πρώτη σεζόν και για μας δύσκολη ήταν, αλλά ελπίζω να μην υποβαστεί. Μακάρι και εσείς να πω τα καλύτερα, ας πούμε, δηλαδή έστω, ξέρω, να μπείτε 5-8. Ναι, και στο ίδιο. Είμαστε δύο ομάδες που συμπαθιούνται, που έχουν κόσμο, οπότε καμία από τις δύο θεωρώ δεν αξίζει να βρίσκεται στην Β' Εθνική, γιατί θα δικείτε. Αυτά λοιπόν είχαμε να πούμε, δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο, Βασίλη. Όχι, τα έχουμε πει όλα. Ωραία, αυτά είχαμε να πούμε λοιπόν.
Κωνσταντίνος στην παρουσίαση ως οπαδός του Όφη. Και εγώ ο Βασίλης, επίσης στην παρουσίαση ως οπαδός της ΑΕΛ. Αυτά Να έχετε όλοι μια υπέροχη μέρα, ό,τι ώρα και αν βλέπετε το βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.